Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους. Θυμάμαι πριν αρκετά χρόνια εκδηλώσεις που γινόταν ένα φεστιβάλ παιδικών χορευτικών συγκροτημάτων, αλλά τούτο εδώ δεν ξανάγινε. Αξίζουν λοιπόν πολύ μεγάλα συγχαρητήρια, πολύ θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους της Ακαδημίας Έρευνας Παραδοσιακών Χωρών, στο ΔΣ, στον πρόεδρο, σε όλους αυτούς που πραγματικά είχαν την έμπνευση να κάνουν αυτή την πολύ μεγάλη γιορτή. Θέλω επίσης να καλωσορίσω όλα τα παιδιά, από όπου κι αν είναι. Λοιπόν, στη φιλόξενη πόλη μας, την Ελασσόνα, σε μια περιοχή που ζει στη σκιά του Ολύμπου, και τους εύχομαι πραγματικά να έχουν ένα ευχάριστο διήμερο. Εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία σε αυτό το πολύ μεγάλο χορευτικό αντάμμα των παιδιών. Αυτά είναι το μέλλον της πατρίδας μας. Αυτά είναι που διατηρούν τα έθιμα και την παράδοση του τόπου μας. Θέλω να κλείσω αναφέροντας μόνο ένα όνομα απόψε εδώ. Να αναφέρω το όνομα του Γιάννη του Κόκκινου, που είναι ένας ζωντανός θρύλος της παράδοσης. Του αξίζουν πολύ μεγάλα συγχαρητήρια και νομίζω είναι ο εμπνευστής αυτής της πολύ μεγάλης γιορτής που ζει σήμερα η πόλη μας. Θερμά συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν το ταξίδι μας από τη Θεσσαλία με τους χορούς Περάτη, Τασιά, Στατρία και Γιούρια. Μαζί μας είναι το Δημοτικό Χορευτικό Μέρη Ιωαννίδου από το Δήμο Καρδίτσας, ο Εξοραϊστικός Μορφωτικός Σύλλογος Αμπελίων, ο Μορφωτικός Εκπολιτιστικός Σύλλογος Ευαγγελισμού, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Δολύχης η Τριπολίτιδα, φυσικά η Ακαδημία Έρευνας Παραδοσιακών Χωρών και ο Σύνδεσμος Σαμαριναίων Λάρισσας και Περιχώρων η Αγία Παρασκευή. Κοντούλα βλάχα απ' τα βουνά, σέρνει το μόσχο στα μαγαλιά, σέρνει το μόσχο στα μαλλιά και έχει αράδες στα φλουριά. Άιντε για πάρε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, στην
αγκαλιά σου βάλε με και ό,τι θέλεις κάνε με. Δες το πάμια, δες το πάδιο, να μην περάσεις από εδώ, άιντε να μην περάσεις από εδώ, άιντε δες το πάμια, δες το πάδιο. Τα Σαμαρίτασα, σαν να πας στην εκκλησιά, να ανάψεις δυο λαμπάδες και 4 κεριά, να ανάψεις δυο λαμπάδες κοντά στην Παναγιά. Γιατί Μάρη, γιατί μας κάνεις το βαρύ, για μας κάνεις το μεγάλο, για σένα θα πεθάνω. Μας κάνεις το μεγάλο, για σένα θα πεθάνω. Αναθέμα τη Λάρσα κι αυτά τα τρίκαλα που βγάζουν τα κορίτσα τα ζευταλιδικά. Εσύ είσαι μορκαημένη που δεν παντρεύεσαι και με το νου σου βάζεις καλόγρια γεννέσαι.
και περνώ κουκλά περνώ τα όρη ψάχνοντας, και περνώ τα όρη ψάχνοντας και τα βουναρώτω κοντά στο Θεό παρακάνοντας. Θέλησα να κάνω γιουριά, άιντε στην ποδιά σου καρακούνα με την καινούρια. Γιουριά, γιουριά, γιουριά στα παλιούρια, γιουριά, γιουριά, αγάπη μου καινούρια. Άιντε θέλησα να κάνω ναζιά, άιντε στην ποδιά σου καραμούνα με την γαλάζια. Γιουριά, γιουριά στα παλιούρια, γιουριά, γιουριά, αγάπη μου καινούρια. Πριν συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας, σας παρακαλώ να απομακρυνθείτε από την πίστα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν βλέπουν. Βλέπετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές καρέκλες κενές, οπότε όλοι μπορούμε να καθίσουμε. Ένα λεπτάκι έτσι για να καθίσουμε.